η πόλη των θρύλων και της ιστορίας, με την εμβληματική λίμνη Πανβότιδα που τρέφει τους πάντες με μύθους και παραδόσεις αιώνων, και σαν από παραμύθι βγαλμένο το μεγαλοπρεπές κάστρο της που φυλάει και εκείνο τα δικά του μυστικά. Καλώς ήρθατε στα Ιωάννινα. Η ατμοσφαιρική μελαγχολία της λίμνης μας ταξιδεύει σε εκείνη την εποχή που μία τραγική ιστορία έμελε να διαδραματιστεί. Ξακουστεί για την ομορφιά της η κυραφροσύνη, διατηρούσε σχέση παράνομη με το γιο του Αλιπασά. Μόλις ο Πασάς των Ιωαννίνων έμαθε για αυτή τη σχέση, διέταξε να τη συλλάβουν εκείνη και άλλες 17 γυναίκες με την κατηγορία ότι ζούσαν ανήθικα. Όλες μαζί οδηγήθηκαν το βράδυ μέσα σε βάρκες στη λίμνη. Δήμοι τις έριξαν δεμένες στα παγερά νερά, όπου και βρήκαν τραγικό τέλος στις 11 Ιανουαρίου 1801. 21 χρόνια μετά, ένα ακόμα επικό τέλος θα στιγμάτιζε την ιστορία της πόλης. Ο Αλιπασάς Τεπενελής διαδραμάτισε καθοριστικό ρόλο τόσο στην ιστορία των Ιωαννίνων όσο και ολόκληρης της Υπήρου για παραπάνω από 40 χρόνια, μέχρι τις αρχές της Ελληνικής Επανάστασης. Ο Κοσμάς ο Αιτωλός λέγεται ότι κάποτε του είχε πει ότι θα πάει με κόκκινα γένια στην πόλη, προφητεύοντας έτσι την εκτέλεσή του. Αφού ήρθε σε ρήξη με την αυτοκρατορία του Σουλτάνου, βρήκε καταφύγιο στη μονή του Αγίου Παντελεήμωνα. Ακολούθησε πολιορκία στο κάστρο των Ιωαννίνων. Οι Τούρκοι έκαναν απόβαση στο νησί. Ο Αλιπασάς λαβώθηκε θανάσιμα με μία από τις σφαίρες που διαπέρασαν το ξύλινο πάτωμα, που υπάρχει ακόμα και σήμερα. Άφησε την τελευταία του πνοή και αποκεφαλίστηκε. Το ακέφαλο σώμα του βρίσκεται θαμμένο στο καγγελωτό τάφο στο Ιτσκαλέ, απέναντι από το Φετιχέ Τζαμί, ενώ το κεφάλι του στην Κωνσταντινούπολη, πλάι σε αυτά των παιδιών του. Στο νησί, ανάμεσα στο εκκλησάκι του Αγίου Ιωάννη με εκείνο του Αγίου Παντελεήμωνα, υψώνονται κάποια απότομα βράχια. Εκεί λέγεται ότι ήταν κρυμμένη στα έγκατα της λίμνης μια γριά, η οποία επαναλάμβανε τις φωνές των περαστικών σαν την ηχό, περιπέζοντάς τους. Σύμφωνα με έναν άλλο μύθο, το 1434, ο Ντουραχάν Πασάς Μπερλεμπέης της Ρούμελης διέσχισε με το στρατό του τη λίμνη, η οποία ήταν παγωμένη, πιστεύοντας ότι προχωράει σε στεριά. Απέδωσε αυτό το θαύμα στην Παναγιά και για χάρη της έκτισε την ομώνυμη μονή. Λίγα μόλις χιλιόμετρα μακριά από το κέντρο των Ιωαννίνων βρίσκεται το σπήλαιο του Περάματος. Ανακαλύφθηκε τυχαία κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, καθώς οι κάτοικοι προσπαθούσαν να βρουν καταφύγιο. Πέρα από την ποικιλία σε σταλακτιτικά και σταλαγμητικά σχέδια, εδώ βρέθηκαν δόντια και οστά της σπηλαίας άρκτου, καθώς και ένα σπάνιο είδος εντόμου, το οποίο είναι έτοιμο να εκλείψει και υπάρχει μόνο σε αυτό το σπήλαιο. Για την οχύρωση της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας επί Αυτοκράτορος Ιουστινιανού χτίστηκε το 528 το κάστρο των Ιωαννίνων. Είναι το αρχαιότερο βυζαντινό κάστρο σε ολόκληρη τη χώρα, το οποίο κατοικείται μέχρι σήμερα. Χώρια από τους μύθους και τους θρύλους, μεγάλο πέπλο μυστηρίου σκεπάζει και την ίδια την προέλευση του ονόματος της πόλης, καθώς ακόμα δεν έχει αποσαφινιστεί από πού πήραν το όνομά τους τα Ιωάννινα. Για το όνομα της πόλης υπάρχουν πολλές θεωρίες. Η μία θέλει να έχει πάρει το όνομά της από τον αυτοκράτορα Ιουστινιανό. Σύμφωνα με μία άλλη, θέλει τον πυρήνα από όπου διαμορφώθηκε η πόλη να είναι γύρω από το μοναστήρι του Αγίου Ιωάννη του Προδρόμου, από τον οποίο πήρε και το όνομά της. Μία άλλη εκδοχή θέλει να έχει πάρει το όνομα από την Ιωαννίνα, κόρη του στρατηγού Βελισσάριου, που ήταν στρατηγός του αυτοκράτορα Ιουστινιανού. Τέλος, μία άλλη θεωρία λέει ότι πήρε το όνομά της από τον Ιωάννη Κομνηνό, τον πρώτο οικιστή της και γιο του Αλέξιου Κομνηνού.
Αυτή ήταν μια μικρή γεύση από τα όμορφα Ιωάννινα. Μια ιδιαίτερη πόλη που σε μαγεύει από την πρώτη στιγμή. Και τα Ιωάννινα, όπως και κάθε τόπος, έχει τα δικά του μυστικά να ανακαλύψεις. Αρκεί να έχεις όρεξη για εξερεύνηση και καλή διάθεση.